Πρέπει να είναι ξεκάθαρη. Ο δικαστής ελέγχει. Αν ο πολιτικός αισθάνεται ότι αδικείται από το δικαστή ή ο δικαστής θεωρεί ο πολιτικός ότι σκευωρεί εναντίον του, έχει καταρχάς όλο το δικαίωμα, αφού αθωωθεί, αφού δηλαδή η υπόθεσή του καταλήξει ευνοϊκά για τον πολιτικό, να τον πάει για ψευδή καταμήνυση ή και βεβαίως και πριν, αν και αυτό είναι συζητήσιμο, αλλά εν πάση περιπτώσει και πριν, να του υποβάλει την μήνυση για συκοβατική δυσφήμιση, όπως έκανε και ο κύριος Σαμαρά στην κυρία του Λουπάκη το προηγούμενο διάστημα. Με συγχωρείτε, την αγωγή δεν την καταλαβαίνω. Αυτό πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Πρέπει να είναι ξεκάθαρο όταν συζητάμε για δικαστικές αποφάσεις επίσης, όλοι μας, ότι τι ακριβώς εννοούμε. Οι δικαστικές αποφάσεις μέχρι να αναθεωρηθούν ισχύουν. Τις σεβόμαστε. Δεν μπορούμε να λέμε το ένα και το άλλο για τις δικαστικές αποφάσεις. Θα πρέπει να συνεννοηθούμε επίσης για το εξής. Όταν υπουργός τηλεφωνεί στο διοικητή της Τραπέζης της Ελλάδος και τον απειλεί, αυτό είναι πολύ μεγάλο θέμα. Όταν επίσης πρώην πολιτικοί καταδικάζονται έστω σε πρώτο βαθμό για ζητήματα ατομικών ελευθεριών, και αυτό είναι πολύ μεγάλο θέμα. Επίσης, πηγαίνοντας προς τις εκλογές, δεν γίνεται να ζούμε αυτό το καθεστώς της ρευστότητας, κύριε Σκουλέτη. Δηλαδή, να σας πω ποια είναι η ρευστότητα. Το να συζητάμε και να μαντάμε τη Μαργαρίτα εδώ και τόσο καιρό, χωρίς να το έχετε κλείσει, και σήμερα δεν ξέρω αν το κλείσατε, αλλά εν πάση περιπτώσει δέχομαι αυτό που ακούσατε. Θα υπάρχει λίστα, θα υπάρχει σταυρό, θα υπάρχει ποσόστοση, θα φέρουμε την τελευταία στιγμή τον νόμο για την ισότητα των γυναικών, θα ψηφίσουν οι απόδημοι ή δεν θα ψηφίσουν οι απόδημοι. Και αν ψηφίσουν, θα μετρήσει η ψήφο του στο εθνικό αποτέλεσμα ή δεν θα ψηφίσουν. Αυτά δεν είναι ξεκάθαροι κανόνες επίσης, πρέπει να σας πω. Το να υπάρχουν δηλαδή δύο κατηγορίες και δύο ταχύτητες Ελλήνων. Δηλαδή άνθρωποι που ψηφίσουν και η ψήφο του σταθμίζεται στο εθνικό αποτέλεσμα και άνθρωποι που θα ψηφίσουν θεωρητικά και δεν συνυπολογίζεται στο εθνικό αποτέλεσμα. Πώς συμβαίνει, το λέω, δεν το καταλαβαίνω. Πώς συμβαίνει αυτό. Τα λέω αυτά, να κάνουμε τη συγκεφαλαιοποίηση και θα σας απαντήσω. Τα λέω αυτά διότι αναρωτιόμαστε και οι δημοσιογράφοι και οι πολιτικοί πηγαίνοντας προς τις εκλογές γιατί φουντώνουν τα άκρα. Μανώλη, μην την ανοίγεις αυτή, δεν την κάνουμε αμέσως. Έχει αξία αυτό. Πολύ μεγάλη αξία και αυτή είναι η συζήτηση που θέλω να κάνουμε αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα, Μανώλη. Αν θέλετε να σας πω μετά το διάλειμμα για την ερώτηση και τους απόδειμους. Λοιπόν, μεγάλη χαρά. Όχι, την ερώτηση, κάντε την ερώτηση, αλλά ήταν λίγο μεγάλη η ερώτηση. Όχι, ήταν τοποθέτηση, δεν ήταν ερώτηση. Ζήτησα συγκεφαλαιοποίηση. Όχι, δεν έχω κανένα πρόβλημα να το πω. Απλώς άκουγα τόση ώρα που κάνε την ερώτηση για να απαντήσει αμέσως μετά. Γιατί αυτή η Επιτροπή στο Υπουργείο των Εσωτερικών, στο οποίο διτέρσατε, προτείνει η ψήφος των αποδήμων όσων ψηφίσουν στις επόμενες εθνικές εκλογές να έχει αξία μόνο για την εκλογή των εκπροσώπων τους, αλλά να μην συνυπολογιστεί στο εθνικό αποτέλεσμα. Έχουμε δύο κατηγορίες Ελλήνων, δύο ταχύτητες Ελλήνων. Καταρχήν πρέπει να ξέρετε ότι δεν νομοθετούν οι επιτροπές. Αυτή η Επιτροπή, η οποία αποτελείται από ανθρώπους που έχουν προταθεί από όλα τα κόμματα, και μάλιστα καταρχήν η Νέα Δημοκρατία ήταν επιφυλακτική και έτυχε να επικοινωνήσω εγώ τότε με τον κύριο Βορύδη, ο οποίος προς τιμήν του τελικά τον αρμόδιο τομεάρχη, πρότεινε κάποιον έγκριτο νομικό και συμμετέχει, θα καταθέσει μια πρόταση και η Ελληνική Βουλή θα αποφασίσει τι ακριβώς θα γίνει. Πότε, την τελευταία υπάρχει, στιγμή. Αυτό υπάρχει, λέω ότι υπάρχει, δεν υπάρχουν ξεκαθαρή κανόνες. Μισό λεπτό. Υπάρχει μια διεθνής εμπειρία, αυτή δεν είναι ενιαία. Αλλού, ας πούμε, σε άλλες χώρες ψηφίζουν για κάποιους βουλευτές επικρατείας. Ναι. Αλλού προσμετρώνται ακριβώς όπως οι υπόλοιποι. Εδώ έχουμε συνταγματικά συγκεκριμένα κολλήματα και προβλήματα, ένα πλαίσιο. Άρα λοιπόν, αφήστε να ολοκληρωθεί, αλλά μην ξεχνάτε ότι για πρώτη φορά νομοθετήθηκε η συγκρότηση μιας τέτοιας επιτροπής και μπήκε με ένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα και δεν είχε γίνει προηγούμενα αυτό. Ούτε το Πασόκ, ούτε η Νέα Δημοκρατία. Ούτε το Πασόκ, ούτε η Νέα Δημοκρατία. Χωρίς καμία διάθεση διάκρισης. Ούτε το Πασόκ, ούτε το δικαίωμα ψήφου, ενδεχομένως νομίμως, άνθρωποι που δεν γεννήθηκαν στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν, το ερώτημά σας να το κρατήσουμε για τον δημόσιο διάλογο που θα υπάρξει και μετά την ολοκλήρωση του πορίσματος και της πρώτης επιτροπής αυτής και του διάλογου που θα υπάρξει στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Θέλω από αυτού, κύριε Κοντρότσο, θέλω από αυτού να πω κάτι. Έτσι είναι. Διαφεύγει στον κύριο. Πάρα πολύ σύντομο, χωρίς να απαντήσετε, κύριε Σκουλέτη. Μάλλον διαφεύγει τον κύριο Σκουλέτη ότι επί των ημερών του, υπουργός Εσωτερικών, εάν δεν απατώ, ήσασταν, Απρίλιο του 2016, η Νέα Δημοκρατία. Απρίλιο του 2016, ω. Κατέθεσε για πρώτη φορά πρόταση νόμου, όπου στην ουσία προτείνει ψήφιση νόμου ή συζήτηση τέλος πάντων στη Βουλή, νόμου ολοκληρωμένου για το δικαίωμα. Ήσασταν όμως τον Οκτώβριο του 2017. Απρίλιο του 2016. Ωραία, ήσασταν όμως τον Οκτώβριο του 2017. Που δεύτερη φορά πάλι η Νέα Δημοκρατία κατέθεσε πρόταση νόμου, ακόμη περισσότερο βελτιωμένη,
σε ό,τι αφορά το δικαίωμα ψήφου των Ελλήνων της Ομογένειας. Άρα λοιπόν, εδώ περί της προτάσεως που θα τελειώσει η Επιτροπή για να ακουστούν οι απόψεις των κομμάτων, είναι ψέματα. Σας έχουμε ήδη. Ψέματα δεν είναι τίποτα. Γιατί την είχατε ψηφίσει, δεν την είχατε έχουμε ψηφίσει. Έχουμε λοιπόν πρόταση νόμου. Την είχατε ψηφίσει. Ένα λεπτό, σας παρακαλώ πολύ. Την είχατε ψηφίσει. Έχουμε λοιπόν. Την είχατε ψηφίσει. Πέστε να είναι ένα λεπτό. Έχουμε λοιπόν. Δεν το γνωρίζετε. Πρώτη φορά. Μέλος του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Απρίλιο είσαστε. Του 2016. Δεύτερη φορά. Την ψηφίσατε. Μπορώ να ολοκληρώσω. Μα σας απαντώ. Εντάξει, θα απαντήσετε μετά. Κύριε Κοντρότσο, έχω το δικαίωμα να ολοκληρώσω. Μα γιατί την ψηφίσατε λοιπόν. Έχετε τόσο ευερέθηση στον κύριο άλλο διάλογο για άλλο διακόπτη. Έχουμε λοιπόν πρόταση νόμου πλευρά Νέα Δημοκρατία. Απρίλιο του 2016. Δεύτερη φορά, Οκτώβριο του 2017, επί το ενημερό σα, κύριο Σκουρλέτη. Πουδέποτε ο κύριο Βούτση, πρόεδρο τη Βουλή, θέλησε να προγραμματίσει συζήτηση για την πρόταση νόμου, για τις δύο προτάσεις νόμου που είχε καταθέσει η Νέα Δημοκρατία. Άρα, εμείς είμαστε απολύτως ξεκάθαροι. Θέλουμε οι Έλληνες του εξωτερικού να έχουν δικαίωμα ψήφου. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα. Και παρακαλώ πολύ, λάβετε το υπόψη σας. Δεν μπορεί να ψηφίζουν οι Έλληνες του εξωτερικού ή διαμένοντας στο εξωτερικό και εγγεγραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους για τις ευρωεκλογές και αν τυχόν γίνουν την ίδια μέρα και εθνικές εκλογές, που είναι πιθανό, να μην έχουν δικαίωμα να ψηφίσουν για τις εθνικές εκλογές. Δηλαδή, τους δεχόμαστε, τους δίνουμε το δικαίωμα να ψηφίσουν για τις ευρωεκλογές, αλλά για τις εθνικές εκλογές τους αφήνουμε εκτός. Τι φοβάστε, τους Έλληνες του εξωτερικού? Μπορεί να συμβεί, κύριε Σκουρλέτη, φοβάστε, βεβαίως και μπορεί. Αυτό μπορεί να συμβεί καταρχήν μόνο για την περίπτωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί αυτό που λέτε, κύριε Αβγενάκη, είναι προφανώς πολύ ενδιαφέρον. Ακριβώς. Και το βάζω στο τραπέζι. Ας αδέσουμε την απάντηση. Το βάζω στο τραπέζι. Διότι πρώτον φοβούνται την ετιμιγορία των Ελλήνων που έχουν αναγκαστεί. Τι θα κάνουν. Το μισό εκατομμύριο Ελλήνων. Το μισό εκατομμύριο Έλληνε πρέπει να έρθουν, γιατί είναι το μισό εκατομμύριο που διώξατε. Μισό εκατομμύριο. Είναι τα παιδιά που τα διώξατε με τις επιχειρήσεις που κλείσανε με τη σκληρή μνημονιακή λοιπόν πολιτική. Εντάξει, κύριε Σκουρλέτη, εντάξει. Ξέρουμε λοιπόν. Εντάξει. Θέλουμε να έρθουν. Ξέρουμε την τακτική του ανεβάζω του τόνου για να ξεφύγω από το θέμα. Θέλουμε να έρθουν. Ξέρουμε την τακτική. Και σας θυμίζω, ανεβάζουμε τώρα μιλάω εγώ. Έχω κάνει και εγώ στα αμφιθέατρα, δεν είστε κάνει μόνο εσείς. Ανεβάζω του τόνου για να αλλάξω την ατζέντα. Δεν είναι λοιπόν. Δεν ήμασταν καλό, δεν πειράζει. Ρώτησε τον κύριο Παπά να σα πει. Λέω λοιπόν. Είστε μαζί με τον κύριο Παπά. Λέω λοιπόν. Το δικαίωμα των Ελλήνων που διαμένουν στο εξωτερικό, εσείς δεν πρέπει να του στερήσετε. Όσο και αν προσπαθήσετε εσείς, εμείς ως επόμενη κυβέρνηση δεσμευόμαστε ότι οι Έλληνες του εξωτερικού θα έχουν δικαίωμα να ψηφίζουν τόσο σε ευρωεκλογές όσο και σε εθνικές εκλογές. Ωραία. Τελεία και παύλα. Έχουμε καταθέσει δύο φορές πρώτα στον νόμο. Ο πρόεδρος της Βουλής αρνήθηκε να προγραμματίσει. Μία φράση. Πρέπει λοιπόν, να πάω σε διαφημίσεις. Είστε υποκριτές. Διότι 40 χρόνια ούτε το ΠΑΣΟΚ ούτε η Νέα Δημοκρατία κάνανε τίποτα στο συγκεκριμένο ζήτημα. Και χρειάστηκε να έρθει αυτή η κυβέρνηση για να νομοθετήσει αυτή την, τι νομοθετήσατε αυτή την επιτροπή. Α, αυτή επιτροπή την νομοθετήσατε. Η οποία θα φέρει συγκεκριμένο θα πόρισμα. Θα φέρει μία θα επιτροπή. Θα συζητήσει. Εσείς λοιπόν, όλα σκουλέτε. Αυτά που λέτε είναι υποκριτικά. Εσείς, ως υπουργός εσωτερικών. Φοβόσαστε την ψήφο ιδιαίτερα των νέων ανθρώπων που τους διώξατε εντάξει. Λόγω της ανάλγητης πολιτικής που εφαρμόσατε. Ας ψηφίσουν οι Έλληνες λοιπόν, του εξωτερικού. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Θα ψηφίσουν αυτοί που πρέπει να ψηφίσουν και τότε δεν θα μπορείτε να λέτε αυτά που λέτε. Πάμε σε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε για το τελευταίο μέρος.